Σήμερα θα παίξουμε χωρίς την κάρτα. Αυτό έκανα το και χτες. Και ήταν το part 2, αυτό που μου ζητήσατε όλοι μέσα σε μια μέρα. Εντάξει, και εγώ είμαι. Και τελευταίο πράγμα που θέλουμε είναι και πάμε. Γιατί εδώ πέρα δεν έχει την άσπρη κάρτα. Πολύ καλά, δεν πήρα ένα κλειδί. Φτάσαμε στην κύρια τράπεζα. Ναι, τώρα δεν έχουμε την κάρτα. Λογικό θα το κάνουμε από εδώ. Ναι, οκ. Κονιέται και το δόνι μου. Και να το κλέψω μεγάλη ώρα. Πήρα. Πολύ καλά. Και λέγα πού να πάω, θέλω diamond και diamond. Άνοιξε η πόρτα γιατί θέλει ένα άλλο πράγμα. Δεν μπαίνουμε και τα τάμα πριν να κλείσει η πόρτα. Παίρνω και τον diamond. Ένα τελευταίο που δεν πρέπει να πεθάνουμε. Και όταν επιστρέψουμε δεν πρέπει να πεθάνουμε. Τώρα και πήγε εκεί η τράπεζα και όλα τα ταμαντάκια. Απλά τώρα πήγα. Τέλεια. Και τώρα και πώς θα βγούμε. Ναι, πώς θα βγούμε τώρα. Κάπως 5, 4, 3 2 λεπτά 2 1 και τι έγινε. Για να κάτσω έναν τρόπο, αλλά δεν μπορώ να φανταστώ. Εδώ πέρα και πάμε να κάνουμε σπιτάκι με τα λεφτά που πήραμε. 10 λεπτά θα έχω κάνει. Πάμε άντε εκεί να ξενοδοχείο. Γεια σας. Είστε κλέφτες? Όχι δεν είμαι, απλά φορώ τα λόγια του κλέφτη γιατί μου αρέσουν. Και θέλω να αγοράσω ένα σπίτι για να σας ζω model manager. Εντάξει, ασκητώ. 3 πράγματα. Αυτό και αυτό. Μου τα έδωσε όλα η τράπεζα για να κάνω ένα σπίτι. Αυτό και αυτά. Έλα πάρτα. Τώρα πάμε. Το σπίτι μου εδώ. Ναι, είπα, ξέχασα. Καλά το πάτε καλά. Πάρτε σκουπιδιάρικο. Για να είναι καθαρό σας το εδώ κάτω. Και το πράσινο σπίτι που θέλω. Επιτέλους. Αχ, πούλησα όλα τα λεφτά μου. Δεν θα με ξαναπληρώσω ποτέ. Και νόμιζα ότι είμαι κλεπτής. Δεν θα το κάνω.
Δεν θα κάνει ούτε ασχετό. Πάλι πάμε να κλέψουμε. Κάποιος είναι έξω ψυχός. Θα κλείσουμε κουρτίνες. Κλείσει η παγία πόρτα. Η μάνα μου φωνάζει το τέρι, το σύλλο μου, πού πάει να τάξω. Πώς έγινε τούτο? Παιδιά, όποιος το καταφέρει, τούτο είναι σπάνιο. Να κάνουμε παίρνουμε αυτά, άνοιξε. Και πάλι δεν πρέπει να πεθάνουμε. Τώρα πάρουμε τα πράγματα μας. Και πήγαμε. Αρχής, αν είναι το κλειδί έχω μέσα. Αλλά δεν προσπάσετε. Μπορεί να ακούτε. Τούτο. Λοιπόν, να πάμε στην κυρία τραπέζα. Λίγο πέραμε. Και μπούμ, θα βάλουμε αυτό. Γι' αυτό θα είναι το πιο ακριβό γι' αυτό. Και αυτό για δεύτερο. Πρέπει να πάρουμε τα λεφτάκια. Γιαπ. Τώρα πολύ. Όχι. Τελεία. Μπήκαμε. Καταφέραμε και κλέψαμε την πρώτη τράπεζα. Πάμε στη δεύτερη που μπορεί να είναι και πανεύκολη. Έτσι. Οκ. Δεν πρέπει να ακούτε τούτο. Και μετά βγάλει αυτά τα πράγματα. Και ανοίγει. Τώρα θα με μόνο την μπούμ. Κλέψαμε και τα μαντιάκια. Τελεία. Και τελευταίο και κύριο αυτό το πράγμα που αγώνουμε να με πεθάνω. Οκ, πέρασα. Και πήραμε και χρυσάκι και τώρα φύγαμε καλύτερα. Και αυτή τη φορά παρά να πεθανίσκομαι πήρα μαζί μου την κάρτα. Εδώ πέρα η πόμπα, εδώ πέρα αυτό. Και φύγαμε. Οκ, τώρα δεν πρέπει να τα έχουμε. Και να έχουμε τα μανι ρούμπα. Τα πράγματα εκεί πέρα. Γιατί θα κολλήσουμε εδώ πέρα για πάντα. Το έχει πακάρει μπροστά. Γιατί άμα κονιώσω ποτέ το έχει κλειδώσει μπροστά στην τράπεζα. Τέλος πάντων, για αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πήραμε 3 σακούλες χρυσά νομίσματα, ποτέ δεν ξέρω τι κάνω, και διαμάντια, 4 φορές. Και πάμε να κάνω το σχολείο. Καληνύχτα πρωινό.